Εκδήλωση για τη συμπλήρωση 20 χρόνων δυναμικής παρουσίας στην ελληνική και τη διεθνή αγορά διοργάνωσε η UPTech, κορυφαία εταιρεία στον χώρο της τεχνητής νοημοσύνης και της τεχνολογικής καινοτομίας. Η UPTech, σε μια επαιτειακή εκδήλωση στο δημόσιο καπνεργοστάσιο, παρουσίασε τη νέα της εταιρική ταυτότητα. Το παρόν έδωσαν στελέχη της, συνεργάτες και εκπρόσωποι της πολιτείας και της επιχειρηματικής κοινότητας, οι οποίοι συμμετείχαν σε έναν ουσιαστικό διάλογο γύρω από το μέλλον της τεχνολογίας, της καινοτομίας και της υπεύθυνης αξιοποίησης της τεχνητής νοημοσύνης. Η Ελλάδα πρωταγωνιστεί στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Όταν το 2023 δημιουργήσαμε το MyGov μαζί με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ήταν μια από τις πρώτες προσπάθειες παγκοσμίως που μια ολόκληρη χώρα έδωσε ανεμπόδιστα, χωρίς login, τον πιο ακριβό πόρο στον πλανήτη, δηλαδή πρόσβαση σε ένα LLM μοντέλο σε μια ολόκληρη χώρα, σε 10 εκατομμύρια κόσμο. Η ανανεωμένη εταιρική ταυτότητα εξυγχρονίζει την εικόνα της και σηματοδοτεί μια νέα εποχή. Το όραμά μας για την επόμενη δεκαετία είναι να καταφέρουμε να γίνουμε στρατηγικός εταίρος κυβερνήσεων, οργανισμών και επιχειρήσεων αναφορικά με την υιοθέτηση των νέων τεχνολογιών και επαναστατικών τεχνολογιών που έρχονται, όπως είναι η κβαντική υπολογιστική, η τεχνητή νοημοσύνη. Η UPTech αποτελεί κορυφαίο ιδιωτικό ερευνητικό οργανισμό καινοτόμων τεχνολογιών και δημιουργό προηγμένων λύσεων λογισμικού με διεθνή παρουσία. Για 2 δεκαετίες βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της τεχνολογικής καινοτομίας.